Παιδιά, σήμερα θα ανοίξουμε, έχω κάνει πριν από αυτό 1000 βίντεο με τέτοια unboxing και δεν έχω ανεβάσει ούτε ένα, όπως είδατε και από τον τίτλο του βίντεο. Οπότε πάμε να ανοίξουμε αυτό εδώ το κουτάκι Stable Guys που μπορείτε να πετύχετε αυτά εδώ, επειδή είμαστε το Stable Guys. Αυτό εδώ το πακέτο Stable Guys και έχουμε κάνει 1000 βίντεο με κάρτες. Αυτό θέλω να πω. Θα ανοίξουμε το premium με 10 κάρτες pack. Οι περισσότεροι είστε για τα Stable Guys επειδή παίζω πολύ, οπότε πάμε να ανοίξουμε καταρχήν το premium pack για να ανοίξουμε μετά τα Stable Guys. Δέτε, θα τα βάλω εδώ μέσα. Λεμάρ. Τις απλές βασικά δεν θα τις δείχνω. Απλή. Arsenal νούμερο 6 fans favorite Bukayo Saka. Fans favorite επίσης Robert Lewandowski. Το keeper Ederson. Και πάμε στην premium. Grealish. Τι να πω, πολύ ωραία. Πάμε στα Stable Guys. Θα ανοίξω αυτό. Νομίζω, παιδιά, ότι πραγματικά σας αρέσουν τέτοια βίντεο, δεν ξέρω. Εγώ θα κάνω μάλλον, άμα παίρνω κάτι θα το κάνω βίντεο. Συγγνώμη που δεν σας τρίπεξα. Για να δούμε. Με το 1, με το 2, με το 3. Έπεσε η φιγούρα. Είναι ο αρχικός κύριος. Αυτός εδώ τύπος. Δείτε εδώ πίσω του. Είναι λίγο very περίεργος βασικά. Και έχουμε και αυτό εδώ. Αυτό δεν είναι σκουπίδι, να σας δείξω τι έχει. Έχει τι μπορείς να πετύχεις. Και πάμε και στο τελευταίο pack, αυτό. Εβαίνω πάντα. Πήρα τον ίδιο με γυαλιά. Τέλος πάντων. Και κάρτες. Έχει τον αστροναύτη. Και αστροναύτη. Ναι. Και δεν έχουμε τίποτα άλλο, δεν έχουμε. Όχι. Αυτό ήταν το βίντεο. Like, εγγραφή και καμπανάκι, θα κάνω και άλλα τέτοια μάλλον. Γεια σας.